Ένα από τη Ζλάχνη και εκεί. Από τη συλλογή οράματα. Μέγιστο και ελάχιστο. Στην ερημιά μας πλάνεψε μυστήρια μαγεμένη, μιας μελωδίας έκλεψε τα λογικά μας μέτρη και μια γριά παράξενη, σαν έμι καθισημένη, το νήμα του της της ζωής με κόγχες άδειες αρνένη. Ένα βιολί γλυκόλυμο είχε στην γκρίζα πάχνη και σαν ιστός η ερημιά μας έδεσε αράχνη. Κι εμείς με δίχως φρόνηση, σε λίμνη στοιχειωμένη, νερό γλυκό ζητήσαμε στον τόπο αυτό, αμέν. Το είδωλο παράξενο στην επιφάνεια πάνω και δεν αναγνωρίσαμε. Τρεμουλιαστό και ξένο, σαν φάντασμα μας κοίταζε, χλωμό, τρελό και πλάνο, με τη μορφή την γνώριμη και βλέμμα πεθαμένο. Πικρή, πολύ μας φάνηκε πόνο αυτή η γεύση, σαν από δάκρυα να ήταν η λίμνη καμωμένη και μια νεράιδα λαμπερή, στα βάθη κοιμισμένη, σαν να ξυπνά, μυστήρια και παγερή, να γνέψει. Πιστέψαμε πως έδισε ο ήλιος της ελπίδας, μα στα ουράνια, ταραχή και πυρωμένη αντάρα, σαν ξέσπασμα της τρομερής του τέλους καταιγίδας, μας θύμισε την πρώτερη της νιώτης μας λαχτάρα. Στη λύθη και τη λησμονιά, στα βάθη μιας χαράδρας, παιδί που γιγαντώθηκε στο λόγο και την πράξη, τον άθλο του πραγμάτωσε να λογιστεί γιάντρας, τον πίδασο ημέρωσε στα άστρα να πετάξει. Εκεί που ζουν ολόλαμπρα τα τάγματα, τα ουράνια, τα αγγελικά, δυνάμεων αρχών ορθών και θρόνων, τα χερουβίν τα τρομερά με φύρλα στεφάνια, αλλάζουν τη φύση μας το πέρασμα αιώνα. Εκεί θα δει το μυστικό και διάφανο παλάτι, αλήθειας όμορφης βαθιάς, στα βάθη του ονείρου, με υλικό ενδιάφανο ουσία του απείρου, από που γκρέμισε το φως τον πρώτο αποστάτη. Φαντάζει πλάνο όραμα μιας κρίσης θολωμένης, αλόκοτη παρέστηση με ομορφιά κρυμμένη, σαν έκσταση παράξενη, χωρίς να το προσωμένεις, σε ένα ξέσπασμα ζωής επίση αντισμένη. Υπότες, πλειορκητές, της θάλασσας κουρσάρι. Εκείνοι που ορκιστήκανε καράβι να βυθίσουν την χώρα αυτή που χτίσανε με του Θεού τη χάρη, εκείνοι που περάσανε για εκείνους που θα ζήσουν. Μα είναι τούτη η πηγή εθέρια που εκπηγάζει βαθιά αλήθεια σαν δροσιά σε τόπο φωτισμένο. Η γλώσσα που μας δόθηκε και μαγική φαντάζει, γεμάτη με νοήματα και μήνυμα κρυμμένο. Με πίστη, σαν γνωστό Θεό, ουράνιος δοξασμένος, πιο μέγας από το άπειρο, σε θρόνο καθισμένος, το σύμπαν το απέραντο στο χέρι του κρατάει και μέσα σε ένα κύτταρο η φύση του χωράει. Σε αυτό το χώμα έσπειρο του λόγου του τον σπόρο, το άγγελμα της αληθούς, των ητών Αθανασίας. Απόστολοι και μαθητές μας χάρισαν τον δώρο, που γέννημα λογίστηκε ανθρώπου φαντασίας. Με αίμα που ποτίστηκε καρπό να δώσει αλήθεια, να δώσει φως πρωτόγνωρο και δρόμο να ανοίξει, ουράνιας θείας αρρωγής, το χέρι της βοήθειας, καρδιές απλές και ανθρώπινες, μ' αγάπη να ανοίξει. Ας μην αφήνουμε πληγές την μάχη αυτή να κρίνει, Ιούδες αργυρών τους που πούλησαν την Δύση, σε κάθε δύναμη φρικτή το φως να παραδίνουν και την καρδιά που αποζητά ελπίδα να γεννήσει. Την Σταύρωση διαδέχεται, Ανάσταση η δόξα, τη νύχτα η Ανατολή, ο ήλιος το φεγγάρι,
Γι' αυτό σε αυτή τη σκοτεινιά από το ορθού τα τόξα τα βέλη εκτοξεύουνε. Θα μας δοθεί χάρη. Υπάρχει μέσα μας πηγή με δύναμη μεγάλη, η γλώσσα άξια της γραφής βαθιά βλεγμένη και πίστη άγια στο φως που φέγγει για να γάλει κάθε ψυχή στο χώμα αυτό που τόσα υπομένει. Όλοι εμείς παντλούμε φως, αγάπη στη ζωή μας, από την ίδια την πηγή που δίνει αθανασία, που δεν ξεχάσαμε γονιό και την καταγωγή μας, το θαύμα κάθε ύπαρξη στο βάθος στην ουσία. Εμείς θα βρούμε δύναμη στα λάβαρα τα πρώτα, εκείνα που κραδέναμε και πάντα ανεμίζουν, στην υψηλότερη κορφή, στα ύψη και στα φώτα, τα εθέρια του πνεύματος, που ολόλαμπρα φωτίζουν. Εμείς θα βρούμε δύναμη στα λάβαρα τα πρώτα, εκείνα που κραδέναμε και πάντα ανεμίζουν, στην υψηλότερη κορφή, στα ύψη και στα φώτα, τα εθέρια του πνεύματος, ολόλαμπρα φωτίζουν.